Το θερμιδόμετρο τύπου βόμβας που εμείς χρησιμοποιούμε είναι ένα θερμιδόμετρο μέσα από το οποίο προσδιορίζουμε τις θερμότητες που εκλείονται ή απορροφώνται σε μια χημική αντίδραση. Η κατασκευή του είναι ένα θερμομονωμένο δοχείο. Ας το πάρουμε έτσι λιγάκι απλοϊκά, ας το πούμε. Ένα θερμομονωμένο δοχείο. Μέσα υπάρχει ο χώρος της αντίδρασης, το δοχείο της αντίδρασης όπως λέμε, και υπάρχει ένα θερμόμετρο και υπάρχει και ένας αναδευτήρας. Θα το κάνουμε σαν φιωγκάκι εδώ πέρα. Αυτό όλο είναι κλεισμένο μέσα σε ένα μονωμένο χώρο, δηλαδή γύρω γύρω έχουμε ένα δοχείο Dewar, ένα δοχείο με γυάλινα τυχώματα, θερμομονωμένο κλπ. Και μέσα στο δοχείο της αντίδρασης, στο χώρο που γίνεται η αντίδραση, έχουμε υγρό. Τι ακριβώς συμβαίνει τώρα, πώς δουλεύει? Όταν εμείς έχουμε μία αντίδραση, αυτό το οποίο γίνεται είναι η αντίδραση, ας πούμε, να είναι εξώθερμη. Όταν λοιπόν εδώ γίνεται η αντίδραση, εκλείεται θερμότητα, η οποία θερμότητα θα πάει στο υγρό που περιβάλλει το δοχείο της αντίδρασης. Το υγρό λοιπόν θα απορροφήσει αυτή τη θερμότητα και θα ζεσταθεί. Άρα εμείς θα αντιληφθούμε ότι η αντίδρασή μας είναι εξώθερμη και έχει δώσει κάποιο ποσό θερμότητας από ένα δέλτα θήτα που θα έχουμε, και αυτό θα είναι ουσιαστικά η μεταβολή της θερμοκρασίας. Επειδή εμείς έχουμε διάφορα υγρά που μπορούμε να βάλουμε μέσα στο θερμιδόμετρο, το πιο συνηθισμένο βέβαια, όπως γίνεται αρκετά συχνά, είναι το νερό. Το νερό είναι ένα υγρό το οποίο έχει ειδική θερμοχωρητικότητα, 1 καλορί αναγραμμάριο ανά βαθμό Κελσίου ή 4,18 τζάουλ αναγραμμάριο ανά βαθμό Κελσίου. Τι σημαίνουν αυτά τα σύμβολα? Ότι η ενέργεια που χρειάζεται 1 γραμμάριο νερού να ανεβάσει τη θερμοκρασία του κατά 1 βαθμό Κελσίου είναι 4,18 τζάουλ, όπως έχουμε μάθει από το SI, ή αν μιλάμε για θερμότητα, που είναι και το πιο κοινό για μας, θα πάρουμε τις μονάδες ενέργειας της θερμότητας που είναι τα καλωρί, οι θερμίδες. Σημαντικό για την ποσότητα της θερμότητας που έχει απορροφηθεί από το υγρό είναι επίσης η μάζα του υγρού. Πρέπει να ξέρουμε πόσο είναι το υγρό που περιβάλλει, η ποσότητά του που περιβάλλει τον χώρο που γίνεται η αντίδραση. Αυτό είναι πολύ λογικό, το ξέρουμε όλοι. Αν σε ένα μπρίκι βάλουμε λίγο νερό και θέλουμε να το ζεστάνουμε, ζεσταίνεται γρήγορα. Αν βάλουμε πολύ νερό, ζεσταίνεται αργά. Άρα η ποσότητα του υγρού που περιβάλλει το χώρο της αντίδρασης κλπ. Θα καθορίσει πόσο θα ανέβει η θερμοκρασία, πόσο θα μεταβληθεί δηλαδή η θερμοκρασία στο δοχείο. Όλα τα παραπάνω περιγράφονται από τον τύπο M επί C επί δέλτα θήτα. M είναι η ποσότητα του υγρού, είναι σε γραμμάρια. C είναι η ειδική θερμότητα, του υγρού, είναι αυτό που είπαμε πριν λίγο, και το ΔΘ είναι η μεταβολή της θερμοκρασίας. Εδώ σε κάποια βιβλία μπορεί να το βρείτε και σαν ΔΤ. Αυτό εδώ δηλαδή να είναι ΔΤ, επειδή το ΔΤ είναι σε Kelvin. Δεν έχει διαφορά, είναι το ίδιο πράγμα, διότι η κλίμακα Kelvin και η κλίμακα Κελσίου είναι ισόβαθμες. Δηλαδή ένας βαθμός Κελσίου είναι ίσος με 1 βαθμό Kelvin. Η παραπάνω έκφραση, αυτή εδώ δηλαδή, εμείς τη λέμε Q υγρού, θα την ονομάσουμε, και είναι M επί C επί δέλτα θήτα, και μας περιγράφει την θερμότητα την οποία απορροφά το υγρό που είναι μέσα στο δοχείο, μέσα στο θερμιδόμετρο. Όμως το υγρό αυτό έρχεται σε επαφή με τα τυχώματα, έρχεται σε επαφή με το δοχείο, με τον αναμεικτήρα, έρχεται σε επαφή με το θερμόμετρο, και όλα αυτά
απορροφούν κάποια θερμότητα. Η θερμότητα αυτή εμείς θα την πούμε Q δοχείου, που είναι το σε, αλλά κεφαλαίο τώρα, επί δέλτα θήτα. Το σε είναι η ειδική θερμοχωρητικότητα του θερμιδομέτρου. Εδώ, εάν δείτε τις μονάδες, είναι λίγο διαφορετικές. Είναι καλορί ανά βαθμό Κελσίου ή τζάουλ ανά βαθμό Κελσίου. Εννοείται και στα υποπολαπλάσια και στα πολλαπλάσια, συνήθως πολλαπλάσια, κιλοκάλ και κιλοτζάουλ. Λείπει το γραμμάρια, το βλέπετε, λείπει το γραμμάρια που είχαμε εδώ πέρα στο σε. Γιατί λείπει το γραμμάρια? Γιατί το θερμιδόμετρο είναι ένας συνδυασμός σωμάτων. Δεν είναι μια καθαρή ουσία όπως είναι το νερό ή το υγρό που περιβάλλει το χώρο της αντίδρασης. Κατά συνέπεια, δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε την ποσότητα, αλλά παίρνουμε συνολικά όλο το δοχείο ποια είναι η θερμότητα ή η ενέργεια που θα απορροφήσει προκειμένου να αλλάξει τη θερμοκρασία του κατά 1 βαθμό Κελσίου. Και εκεί μέσα έχουμε ενσωματώσει όλα τα υλικά. Συνοψίζοντας, η θερμότητα που θα μετρήσουμε εμείς από την αντίδραση είναι αυτή που απορρόφησε το δοχείο συν αυτή που απορρόφησε το υγρό. Δηλαδή, σε κεφαλαίο επί δέλτα θήτα συν m επί σε επί δέλτα θήτα. Αν βγάλω και το δέλτα θήτα κοινό παράγοντα, θα είναι σε κεφαλαίο συν m επί σε παρένθεση επί δέλτα θήτα. Αυτό λοιπόν είναι η θερμότητα της αντίδρασης. Ας βάλουμε πιο σωστά για να είμαστε και μαθηματικά σωστοί. Ένα συνεπάγεται εδώ, γιατί έτσι. Τώρα είμαστε καλύτερα.